αλλά να δώσετε μεγάλη σημασία. Είναι καλό που φοβούνται όμως, γιατί σημαίνει ότι θα πιέσουν λίγο την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όπως σας είπα, προηγουμένως υπήρχε μόνο παράγοντας της δικής τους οικονομίας που θεωρούν σωστά ότι επηρεάζεται από την Ελλάδα. Ναι. Τώρα υπάρχει και ένας δεύτερος παράγοντας και είναι αυτός που σας εξήγησα. Και το έχω επιβεβαιώσει από σοβαρή διπλωματική πηγή, όχι βεβαίως ελληνική. Μάλιστα. Τώρα, σε ό,τι αφορά τον κύριο Λιού, γιατί έχει σημασία η στάση του και αυτά που κάνει. Επιχείρησε κατά τη γνώμη των περισσότερων εδώ να παίξει ρόλο μεσολαβητή. Γι' αυτό και έκανε το τηλεφώνημα το πρωί, γι' αυτό που αναφέραμε στο δελτίο το μεσημέρι και το βράδυ. Mm-hmm. Έκανε το τηλεφώνημα για να γνωρίζει τις τελευταίες σκέψεις του Πρωθυπουργού όταν θα συνομιλούσε με τους Ευρωπαίους εταίρους του. Σας λέω και μια λεπτομέρεια ότι είχε ήδη κάνει τις πρώτες επαφές κυρίως με τους Γερμανούς. Άρα αυτά που είπε στον Πρωθυπουργό είναι αυτά που άκουσε, είναι αποτέλεσμα των πρώτων του επαφών. Σύμφωνα με πληροφορίες που έχουμε, ο κ. Λιού είπε στον Πρωθυπουργό της Ελλάδας ότι είναι όντως πολύ δύσκολη η κατάσταση. Και τον έκανε έκκληση στον Πρωθυπουργό να προχωρήσει σε συμφωνία το συντομότερο δυνατό και οπωσδήποτε πριν από την 5η Ιουνίου. Για το Δουνουτού είπε τίποτα που υποτίθεται ότι του έχουμε ζητήσει να πιέσει, να μεσολαβήσει, να πείσει. Όπως είπαμε, οι Ηνωμένες Πολιτείες σίγουρα έχουν μια ισχύ στο Ταμείο. Έχουν το 17% των ψήφων, δίνουν τα πιο πολλά χρήματα, τα δίνουν στο Ταμείο. Δεν τα βάζουν στα δανεικά, δεν τα προσθέτουν στα δανεικά των υπολείπων. Αντιλαμβάνομαι ότι ρώτησα και το Υπουργείο Οικονομικών, ρώτησα και το Ταμείο. Μου είπαν ότι η κυρία Λακάρ και ο κύριος Λιού μιλούν πάρα πολύ συχνά. Αντιλαμβάνομαι λοιπόν ότι συζήτησαν το θέμα. Δεν έχουμε όμως κάποια σοβαρή πληροφορία για το περιεχόμενο της συζήτησης που είχαν. Σε ό,τι αφορά τώρα το θέμα που προέκυψε με τη συμφωνία, αν καθαρογράφεται η συμφωνία, αν γράφεται η συμφωνία κλπ. Ναι. Το Ταμείο μας παρέβλεψε στην ελληνική κυβέρνηση, αντιλαμβάνεστε από την απάντηση αυτή ότι δεν είναι μόνο το δεν έχουμε σχόλιο, δεν είναι μόνο το δεν έχουμε τίποτα να προσφέρουμε στο ερώτημά σας, αλλά το να απευθυνθείτε στην ελληνική κυβέρνηση νομίζω μιλά από μόνο του. Απευθύνθηκαν μετά ο κύριος Σόιμπλε, συγγνώμη Μιχάλη, από αυτού. Ναι. Προφανώς και το Ταμείο δεν θέλει να έρθει σε αντιπάθεση με την ελληνική κυβέρνηση. Τώρα έχουμε και μια λεπτομέρεια για το θέμα των συζητήσεων. Μ' αφήνει να το ολοκληρώσω το αυτό. Το Ταμείο. Όχι. Συγγνώμη, δεν άκουσα για να. Απάντησε όμως δυστυχώς ο κ. Ντάιζενμπλουμ και ο κ. Σόιμπλε. Τα είπαμε. Ο κ. Ντάιζενμπλουμ είπε ότι υπάρχει μια αισιοδοξία που δεν την καταλαβαίνει. Το ίδιο είπε ο κ. Σόιμπλε. Δηλαδή τα πολιτικά πρόσωπα απαντούν. Το Ταμείο που δεν σχολιάζει. Για λέγεται λεπτομέρεια μεγάλη. Τώρα, για το θέμα της διαπραγμάτευσης έχω να προσθέσω μια πληροφορία για τη συζήτησή σας, ότι σε ό,τι αφορά το Ταμείο, αλλά αντιλαμβάνομαι και σε ό,τι αφορά τους σκληρούς της Ευρωζώνης, ζητούν από την Αθήνα να συμφωνήσει στις αλλαγές στον κανονισμό εργασίας, στη μείωση του αριθμού των δημοσίων υπαλλήλων, και να συμφωνήσει στο συνταξιοδοτικό και επίσης ζητούν εξοικονόμηση χρημάτων. Τι σημαίνει αυτό? Είναι αυτό που λέγαμε ότι διαφωνούν με τις προσλήψεις. Όχι μόνο δεν δέχονται τις προσλήψεις, αλλά ζητούν και περαιτέρω εξοικονόμηση. Δεν περνάει. Αν γίνουν αυτά, δεν περνάει αυτά. Ναι. Στην Αθήνα αυτά δεν περνάνε. Απλά μεταφέρω τις πληροφορίες. Ναι, όχι, απλώς σου λέω ότι δεν περνάνε στην Αθήνα. Δεν διαφωνώ μαζί σου καθόλου. Ακύρωση του νόμου Καθούγκαλ ουσιαστικά. Ναι, είναι. Όχι μόνο ρε παιδί μου, δεν σου λέει κόψε. Και μην του λάβει. Αυτές είναι οι πληροφορίες. Και ακύρωση ψηφισμένο νομοσχέδιο. Του κ. Καθούγκαλ είναι ψηφισμένο νομοσχέδιο. Είναι κόκκινη γραμμή αυτό, Μιχάλη. Λοιπόν, στο μεταξύ φαίνεται ότι. Όπως σας είπα, μεταφέρω τις τελευταίες πληροφορίες που είναι και τροφή για τις συζητήσεις. Ασφαλώς. Μία ακόμα πληροφορία που δεν την έχω επιβεβαιώσει 100%, αλλά πιθανότατα είναι έτσι, είναι για να είναι μέρος της συζήτησης ότι χθες το